Ένας από αυτούς λοιπόν τους συλλόγους που αντιτίθεται σε όλα αυτά που συμβαίνουν είναι και ο Σύλλογος Αρκάδων Λιβατών Οικολόγων. Ο κύριος Μπουζέτος είναι κοντά μας, είναι ο πρόεδρος του Συλλόγου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, τι κάνετε? Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Χαιρόμαστε που είσαστε κοντά μας και εμείς ευχαριστούμε. Για να δούμε λοιπόν αυτό το θέμα αρχικά. Έχουμε δει την ανακοίνωση από τις ΑΠΕ που θα τοποθετηθούν εκεί, από τις ανεμογεννήτριες. Τι ακριβώς σημαίνει και εσείς αντιτίθεστε σε όλο αυτό, έτσι? Κοιτάξτε, αρχικά να πω ότι δεν είναι μόνο το Μέναλο που νομίζω προαναφέρατε. Είναι και ο Πάρνονας, είναι και το Αρτεμίσιο, είναι και το Λύκειο Όρος. Είναι και άλλα μέρη μέσα στο ορεινό όγκο της Αρκαδίας, τα οποία για μας το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι πλήττεται και το οικοσύστημα με τη διάνοιξη κυρίως τόσο μεγάλων οδικών αξώνων για να τοποθετηθούν οι ανεμογεννήτριες, οι οποίες δεν είναι όπως ήταν παλιότερα τέτοια ύψη, είναι τεράστιες, πάνω από 150 μέτρα, μαζί με το πτερίγιο, και δημιουργούν αρκετά μεγάλο πρόβλημα στο περιβάλλον κατά τη διάρκεια της διάνοιξης του δρόμου και της τοποθέτησης αυτών. Είναι ένα ζήτημα το οποίο μας απασχολεί πάρα πολύ καιρό αυτό, πολύ πριν το 2020. Έχουμε κάνει σαν σύλλογος και ενστάσεις προς τη ΡΑΕ και παλιότερα που υπήρχε ένα άλλο μεγάλο αιωλικό που ήταν να γίνει στο Μέναλο. Έχουμε κάνει ένσταση στη διαβούλευση με το ΔΕΛΤΑ 11 και συνεχίζουμε και κάνουμε ημερίδες, ενημέρωση του κόσμου. Όμως αυτό που σαν σύλλογος και εμείς λέμε είναι ότι θα πρέπει σιγά σιγά από το κράτος να υπάρξει μια αναθεώρηση και συγχρονισμός του χωροταξικού για τις ΑΠΕ, όπως πλέον πρέπει να γίνει, γιατί αυτό που ισχύει μέχρι τώρα είναι αρκετά παλιό και δεν είναι σύγχρονο. Ήδη υπάρχουν πολλές αντιδράσεις πάνω σε αυτό, γιατί όλα αυτά τα μεγάλα αιωλικά πάρκα τοποθετούνται και μέσα στα καταφύγια άγριας ζωής και σε ζώνες Natura, αλλά και γενικότερα σε περιοχές οι οποίες είναι ακόμα παρθένες. Κεντρικά παίρνετε απαντήσεις, δηλαδή υπάρχει κάποιος που να έχει στείλει επιστολή σε κάποιον κυβερνητικό παράγοντα? Έχετε κάνει τέτοιες προσπάθειες και αν ναι, αν έχετε πάρει απαντήσεις? Ναι, λοιπόν, έχουμε κάνει από το 2021 μία ένσταση για ένα μεγάλο, σαν σύλλογος και μαζί και με άλλους φορείς, για ένα μεγάλο αιωλικό που ήταν να γίνει στο Μέναλο. Δεν πήραμε ακόμα κάποια απάντηση, είναι στη φάση δεν ξέρω σε ποια φάση είναι, θα ενημερωθούμε για αυτό το θέμα, περιμένουμε και εμείς ενημέρωση. Δεν παίρνουμε κάποια ουσιαστική απάντηση. Θεωρώ ότι σας λέω και πάλι, θεωρούμε σαν σύλλογος ότι αυτή η στόχευση που πρέπει να έχουμε όλοι οι φορείς είναι να αλλάξει το χωροταξικό, να εξυγχρονιστεί και να ενημερωθεί, έτσι ώστε να μπορούν να ξέρουν και οι επενδυτές, τώρα δεν ξέρω αν είναι σωστή η λέξη επενδυτής, οι εταιρείες τέλος πάντων που τοποθετούν τις ΑΠΕ που μπορούν και που δεν μπορούν να μπουν. Και υπάρχουν αυτά, υπάρχουν μελέτες, έχουμε καταθέσει και μελέτες, υπάρχει συγκεκριμένα στοιχεία που έχουν κατατεθεί και στο Υπουργείο, αλλά μέχρι στιγμής δεν λαμβάνονται υπόψη. Μάλιστα. Από ποιο ύψος και πάνω, ποιες περιοχές πρέπει να είναι απόλυτης προστασίας και ποιες όχι. Βέβαια, είναι αλήθεια αυτό ότι χρειάζονται απαντήσεις, διευκρινήσεις, ώστε να ξέρετε κι εσείς τι ακριβώς γίνεται και συμβαίνει. Ετοιμάζετε κινητοποίηση στο επόμενο διάστημα, ενημερωτική θα λέγαμε κινητοποίηση, κάνετε συνήθως τέτοιες κινητοποίησεις? Ενημέρωση, ναι. Ενημέρωση, ναι, γιατί να πούμε ότι είναι πάρα πολύ καλό αυτό που προσπαθείτε και κάνετε όλοι οι φορείς, το ότι κάνετε ενημερώσεις για να ξέρει ο κόσμος τι συμβαίνει. Γιατί πολλοί διαβάζουν άρθρα, παραπληροφορούνται, ενώ εκεί μπορεί να έρθουν και να κάνουν και ερώτηση. Για πείτε μας πότε θα γίνει αυτή η ενημερωτική εκδήλωση? Θεωρούμε πολύ σημαντικό ο κόσμος να μπορεί να ακούει όλες τις πλευρές. Έτσι. Θεωρούμε σαν σύλλογο σημαντικό όταν κάνεις μια τέτοια εκδήλωση να μπορείς να ακούσεις επιστημονικά πάντα τεκμηριωμένες απόψεις, οι οποίες δεν είναι απόλυτες. Ούτε προς τη μία ούτε προς την άλλη πλευρά. Γιατί πιστέψτε με, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι υποστηρίζουν απόλυτα και τη μία και την άλλη πλευρά.
Δηλαδή, αν ρωτήσετε ανθρώπους που πιθανότατα ήταν πολύ κοντά στο λιγνητικό εργοστάσιο της Μεγαλόπολης, θα σας πούν ότι δεν μας πειράζει πιθανότατα, γιατί τόσα χρόνια είχαμε τα καυσαέρια της Μεγαλόπολης. Κάποιοι, όχι όλοι. Ορισμένοι έτσι. μπορεί. Ναι. Εμείς, ναι, ο σύλλογός μας μαζί με άλλους συλλόγους, με το Σύλλογο Νυμφασιωτών Αγία Τριάς, την Κινσέπ Μέναλο και την Παναρκατική Ομοσπονδία και άλλους φορείς, τους οποίους θα σας το στείλουμε σε δελτίο τύπου, και υπό την αιγίδα του Δήμου Γορτινίας, στις 28 Σεπτεμβρίου στη Βιτίνα θα διοργανώσουμε μια εκδήλωση με θέμα την ανεξέλεγκτη τοποθέτηση βιομηχανικών αιωλικών, βιομηχανικών ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, μεγάλων δηλαδή μονάδων και αιωλικών και φωτοβολταϊκών, στο οποίο θα μιλήσουν ακαδημαϊκοί, καθηγητές του Πανεπιστημίου, του Χαροκοπίου, της Ακαδημίας Αθηνών, της Ιατρικής Σχολής, έτσι ώστε να μπορέσει ο κόσμος που θα έρθει στη Βιτίνα, στο Πανταζοπούλιο, στις 28 Σεπτεμβρίου, να σχηματίσει μια άποψη τεκμηριωμένη. Πολύ σωστά. Είναι, λοιπόν, σύντομα θα σας στείλουμε, και αν θέλετε πάλι να κάνουμε κάποια συνάντηση, πολύ ευχαρίστως, θα σας στείλουμε τις ομιλίες και αναλυτικά τους τίτλους. Θα επανέλθουμε στο θέμα έτσι και αλλιώς και θα τα ξαναπούμε σύντομα, κύριε Μπουζέντο. Δυστυχώς μας πιέζει ο χρόνος, δεν μπορούμε να επεκταθούμε περισσότερο. Μπορώ να κάνω μια μικρή παρένθεση, να σας... Φυσικά. Μισό λεπτό. Θέλω να πω ότι ο σύλλογος μας από το 2010 προσπαθεί να υπογραφεί το προεδρικό διάταγμα Μενάλ, το οποίο θα προστάτευε το Μέναλο σε πολύ μεγάλο βαθμό, γιατί θα δημιουργούσε μια σαφή δομή που και τι μπορείς να κάνεις. Αλλά θα πρέπει αυτό δεν έχει υπογραφεί ακόμα, δυστυχώς είναι στα συρτάρια. Και έχουμε κάνει κανονική μελέτη πάνω σε αυτό και την είχαμε καταθέσει. Αυτό δυστυχώς θα πρέπει να υπογραφεί και να αναθεωρηθεί και να εξυγχρονιστεί και να συμπεριλάβει και το δυτικό Μέναλο. Δεν είναι μόνο το ανατολικό Μέναλο. Υπό προστασία πρέπει να συμπεριληφθεί και το δυτικό. Και αυτό πρέπει να είναι ένας στόχος για όλους τους φορείς, που δυστυχώς φαίνεται ότι μένει ακόμα στα συρτάρια του Υπουργείου και για τα υπόλοιπα βουνά. Γιατί θα ξεκαθαρίσει τις χρήσεις γης, απόλυτα. Πολύ σημαντική αυτή η επισήμανση. Δεν το γνώριζα, η αλήθεια είναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Εμείς σας ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Εμείς κάπως έτσι φτάσαμε στο τέλος της σημερινής μας εκπομπής.